Έχουμε λοιπόν δει ως τώρα πώς κάνουμε τα κλειδιά, πώς κάνουμε τα extremes, τα breakdowns. Σήμερα θα δούμε τα in-betweens. Πρώτα, τι είναι τα in-betweens? Είναι ουσιαστικά αυτά τα καρέ που δίνουν μια αληθοφάνεια στην κίνηση, στο animation που θα κάνουμε και εξασφαλίζουν σε έναν βαθμό και τον ρυθμό στο animation που θα κάνουμε. Ο περιορισμός εδώ έχει να κάνει και με το στυλ. Δηλαδή, εγώ εδώ θα βάλω ένα in-between ανάμεσα στα περισσότερα κλειδιά, breakdowns και extremes, ενώ μπορεί κάποιος άλλος να θέλει να προσθέσει ακόμα περισσότερα. Εγώ όμως, επειδή θέλω ένα πιο καρτουνίστικο ύφος σε αυτό εδώ το animation, θα βάλω λιγότερα in-betweens. Και αρχίζουμε. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Έχουμε ένα breakdown και το αρχικό καρέ μας, το αρχικό κλειδί. Θα βάλω λοιπόν ένα ενδιάμεσο, έχω βάλει από πάνω το καθαρό χαρτί και θα σχεδιάσω ουσιαστικά ένα ενδιάμεσο σε αυτά τα δύο. Μία επισήμανση όμως. Εδώ, ανάλογα με το πώς θέλω να δώσω την κίνηση και την ταχύτητα, μπορώ να βάλω το in-between να είναι πιο κοντά στο πρώτο σκίτσο ή πιο κοντά στο δεύτερο. Εγώ θα το βάλω εδώ στο ενδιάμεσο ακριβώς, αλλά ανάλογα με το εφέ που θέλει να πετύχει κάποιος, μπορεί να παίξει με το spacing ουσιαστικά. Ουσιαστικά τώρα αυτό θα το αντιγράφουμε και σε επόμενα καρέ, αλλά προς ώρας ας το αφήσουμε στην άκρη.
Φεύγει και το ένα από τη μέση. Εδώ λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε το breakdown που μας οδηγεί σε ένα extreme. Θα βάλουμε και εδώ ένα in between. Και θα αρχίσει μάλιστα εδώ να έχει ήδη μια στροφή μικρή το κεφάλι. Το βάλουμε και αυτό στην άκρη γιατί θα μας χρειαστεί μετά. Το πρώτο breakdown φεύγει στην άκρη. Τώρα ανάμεσα στο προηγούμενο extreme και στο breakdown που το πόδι κατεβαίνει κάτω δεν θα βάλουμε κάτι, διότι μπορεί να λειτουργήσει αυτό μια χαρά σαν in between. Οπότε ουσιαστικά αυτό το αφήνουμε έξω και με βάση αυτό πάλι το extreme θα πάμε να φτιάξουμε ένα ενδιάμεσο μέχρι το δεύτερο breakdown που το κοριτσάκι ανεβαίνει πάλι επάνω. Όπως βλέπετε θέλει εργασία για να κάνεις τα in-betweens και να προσέξει αρκετά πράγματα και είναι ένας λόγος για τον οποίο δεν συμφωνώ ότι η AI θα πρέπει να παίρνει τη δουλειά του in-betweener. Θα μου πεις δεν μπορεί να κάνει λάθος ένας άνθρωπος? Σαφέστατα, αλλά ο άνθρωπος θα το δει πιο εύκολα το λάθος και θα το διορθώσει και θα το διορθώσει και πιο δημιουργικά. Ή το σκηνοθέτης ή το ίδιος ο animator, ο in-betweener. Το θεωρώ λοιπόν λάθος να αφήνουμε αυτές τις εργασίες στις μηχανές. Μπορούν να μας ευκολύνουν αλλού οι μηχανές πάρα πολύ, δεν χρειάζεται όμως να το κάνουν εδώ. Και αυτό στην άκρη λοιπόν. Θα κρατήσουμε αυτό το breakdown. Και θα βάλουμε ένα in between μέχρι το extreme αυτό.
Και κατόπιν θα κάνουμε, ας το πούμε έτσι, λούπα μέχρι να φτάσει εκεί που είναι το λουλουδάκι. Δεν είναι εδώ, στη σκηνή. Για όσους παρακολουθήσατε και τα προηγούμενα βίντεο είναι αυτό. Σε αυτό το σημείο θα αρχίσουμε να πηγαίνουμε πιο τεμπέλικα, θα αρχίσουμε να κλέβουμε αντιγράφοντας τα καρέ αυτά μέχρι εκεί που το κοριτσάκι φτάνει κοντά στο λουλούδι. Εδώ μια επενθύμηση, στις 15 Μαΐου ξεκινάει η καμπάνια crowdfunding για τον Detective Αλοπό Μυστήρια στο δάσος, την παιδική σειρά. Δεν σχετίζεται άμεσα με αυτό που βλέπετε εδώ, έμεσα όμως σχετίζεται. Αυτό που ζητάμε από εσάς σε αυτή τη φάση είναι ηθική υποστήριξη, δηλαδή να πείτε στις λίστες που θα βρείτε στα σχόλια και στην περιγραφή αυτού του βίντεο και κατόπιν, αφού εγγραφείτε εκεί, θα παίρνετε ενημερώσεις για ό,τι καινούριο έχουμε μέχρι την έναρξη της καμπάνιας και εκεί θα προσπαθήσουμε να σας πείσουμε φυσικά να μας ενισχύσετε οικονομικά. Τυχόν επιτυχία της καμπάνιας εκεί πάντως σημαίνει ότι μπορούμε να πάμε και σε βελτίωση και αυτών των βίντεο που βλέπετε αυτή τη στιγμή, των tutorials. Στα εναπομείναντα καρέ έχουμε πιο ενδιαφέροντα πράγματα και θα πάμε σε περισσότερα in-betweens γιατί θέλω να είναι λίγο πιο αργή η κίνηση. Δηλαδή από τη στιγμή που το κοριτσάκι σκύβει για να πιάσει το λουλούδι και κυρίως όταν σηκώνεται για να το μυρίσει. Εκεί θα έχουμε περισσότερη δουλίτσα. Έχουμε μπει σε εκείνο το ενδιαφέρον σημείο που πάμε πια να κλείσουμε τα καρέ και προσθέτουμε περισσότερα καρέ στο τέλος της κίνησης όταν το κοριτσάκι πια μαζεύει το λουλουδάκι. Έκλεισα αυτό το κομμάτι, θα πάμε τώρα στο Anima Shooter. Δεν θα το καθαρίσω ακόμα, θα το καθαρίσω σε κάποια μεταγενέστερη φάση. Θα το χρωματίσω κιόλας και θα σας το δείξω κανονικά με animation. Πάμε όμως στο Anima Shooter για να δούμε το pencil test.